Αυτά εκεί τα φώτα που δεν δουλεύουν πάνω είναι υποδομές αυτού του λιμανιού. Τι βλέπεις εδώ? Θα σου πω εγώ τι βλέπεις. Βλέπεις 40 λίτρα υγρά της Εντίνας. Αυτό συμβαίνει σε όλα τα σκάφη. Όλα αυτά τα luxury σκάφη που βλέπεις έχουν ένα χώρο που ονομάζεται Σεντίνα. Σε αυτό το χώρο λοιπόν έχει διάφορα από τη μηχανή νερά, διάφορα λάδια, ίσως και κάποια μικρή διαρροή πετρελαίων. Τι γίνεται με αυτά τα υγρά λοιπόν? Έχουμε μια ειδική σκούπα που τραβάει νερά και αυτή τη στιγμή γεμίσαμε 40 λίτρα 2 κουβάδες. Υπάρχουν σίγουρα άλλα τόσα μέσα στους σκάφους. Μια στο τόσο λοιπόν αυτά τα υγρά εμείς τα αδειάζουμε. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στην Κέρκυρα, στο Κόρφου, στο ΝΑΟΚ. Από όλο το Ιούνιο που έχω γυρίσει 2 χρόνια, ο ΝΑΟΚ έχει πιο πολυτελή κότερα, πιο μεγάλα, τα μεγαλύτερα ονόματα που κυκλοφορούν είναι εδώ, στο ΝΑΟΚ. Κότερα εκατομμυρίων μπαίνουν εδώ κάθε μέρα. Αυτό που βλέπεις εκεί μπορεί να κάνει και 30 εκατομμύρια τώρα. Όλα αυτά λοιπόν τα κότερα έχουν έναν χώρο που ονομάζεται Σεντίνα. Εκεί μαζεύονται αυτά τα υγρά. Τι παροχές έχει ο ΝΑΟΚ για αυτό το πράγμα? 0. Τι παροχές έχουν όλα τα ελληνικά λιμάνια, τουλάχιστον στο Ιόνιο που γυρνάω εγώ? 0. Τώρα ζητάω κάτι πολύ εξειδικευμένο και βάζω να σκεφτούμε κάτι ίσως τραβηγμένο. Ότι πού θα πετάξω εγώ αυτά τα λάδια, αυτά τα πετρέλαια, αυτά τα νερά που δεν πρέπει να πέσουν στη θάλασσα? Πού πετάνε όλα αυτά τα πολυτελή γιότ, τα υγρά της Εντίνας? Στη θάλασσα μέσα. Εγώ και ο καπετάνιος μου τυχαίνει να είμαστε λίγο ευαίσθητοι και τα έχουμε μαζέψει εκεί και προσπαθούμε να βρούμε μια λύση που θα πετάξουμε 100 λίτρα της Εντίνας. Κάναμε ένα έτσι και ρίξαμε μια σταγόνα από αυτό το υγρό μέσα στη θάλασσα και άπλωσε σε μια απόσταση 3 τετραγωνικά μέτρα. Μιλάμε τώρα για 2 ml. Κάναμε έτσι με το δάχτυλο και ρίξαμε μέσα να δούμε. Τι θα γίνει λοιπόν αν ρίξουμε εμείς 100 λίτρα από ένα γιότ 25 μέτρων μέσα στη θάλασσα? Τι θα γίνει αν ρίξει εδώ το Lady B που είναι 60 μέτρα? Αν ρίξει 1-2 κυβικά την ημέρα από τέτοια αποστραγγίσματα μέσα στη θάλασσα? Γιατί λοιπόν, ξέρεις τι γίνεται? Αν έρθεις στο σκάφος και τον νοικιάσεις, υποτίθεται ότι η δική μου δουλειά είναι να σου μαγειρέψω. Τι θα γίνει αν δεν σου μαγειρέψω για κάποιο λόγο, αν δεν κάνω τη δουλειά μου? Θα μείνεις νηστικός. Τι θα γίνει αν όταν πάει να δέσει το σκάφος, που πάλι η δεύτερη μου δουλειά είναι να δέσει με ασφάλεια, να μην χτυπήσει, να μην σπάσει το σκάφος, να βγουν με ασφάλεια οι πελάτες έξω? Τι θα γίνει αν εγώ δεν κάνω τη δουλειά μου? Θα σπάσουμε το σκάφος, θα κάνουμε ζημιά, οι πελάτες θα πέσουν μέσα στο νερό. Γιατί λοιπόν αυτοί στην Ελλάδα που κρατάνε τις θέσεις με τις καρέκλες
δεν κάνουν τη δουλειά τους και εμείς δεν λέμε τίποτα για αυτό. Πόσο θα συνεχίσει αυτό το πράγμα να συμβαίνει σε αυτή τη χώρα? Γιατί ο ΝΑΟΚ αυτή τη στιγμή δεν έχει μία δεξαμενή να ρίχνουμε μέσα πετρέλαια, λάδια από τις εντίνες μας? Γιατί ο ΝΑΟΚ δεν έχει νερό να βάλουμε στο σκάφος και να το πλύνουμε? Γιατί ο ΝΑΟΚ δεν έχει ένα κάδο? Ένα κάδο, γιατί δεν έχει ένα κάδο για όλα αυτά τα πολυτελή γεώτα που βλέπετε εδώ πέρα? Γιατί δεν έχει ένα κάδο να πετάξουμε τα σκουπίδια μας? Ξέρεις τι γίνεται? Όλα τα σκουπίδια και όλα τα λάδια από τις μηχανές και όλα τα πετρέλαια, ξέρεις που πάνε? Σε αυτή τη χώρα, μέσα εκεί, στη θάλασσα. Στη θάλασσα που εσύ και εγώ ξέρουμε πόσο αγαπάμε. Ξέρεις ποιες είναι οι υποδομές αυτού του... Εντάξει, τώρα τυχαίνει να είμαι εδώ, τυχαίνει να είμαι στο Κόρφου, στον ΝΑΟΚ. Αυτά τα βλέπω κάθε μέρα σε όλα τα λιμάνια. Ξέρεις ποιες είναι οι υποδομές? Οι ελληνικές υποδομές. Ξέρεις τι έκανε αυτός που είναι στην καρέκλα αυτή τη στιγμή και παίρνει τα χρήματα από αυτά τα σκάφη? Ξέρεις ποιες υποδομές είναι? Αυτός εδώ ο κάβος. Πώς είναι οι υποδομές αυτού του λιμανιού? Αυτά εκεί τα φώτα που δεν δουλεύουν πάνω είναι οι υποδομές αυτού του λιμανιού, που ήταν ένα σπασμένο και κρέμεται. Έτσι είναι όλα τα λιμάνια, δυστυχώς. Πέρα από ένα λιμάνι, το οποίο είναι ιδιωτικό, στο Μεγανήσι, όπου σου έχει και νερό, σου έχει και καβοδέτη να σε δέσει με ασφάλεια, σου έχει και φουσκωτό να έρθει να σου δώσει το ρεμέτζο. Όλα τα υπόλοιπα λιμάνια που δεν είναι ιδιωτικά έχουν αυτή την κατάσταση. Και μετά φτάνουμε να λέμε μακάρι να γίνουν όλα ιδιωτικά. Που είναι λάθος. Λοιπόν, είπα δύο πράγματα να σκεφτείτε. Εγώ σήμερα θα κουβαλήσω 100 λίτρα σεντίνας, 2 χιλιόμετρα, για να πάω να βρω πού θα τα ρίξω. Ευχαριστούμε. Τροφή για σκέψη το σημερινό βιντεάκι. Βέβαια, καλό θα ήταν να μην ρίχνουμε στοχευμένα τις ευθύνες, αλλά να κοιτάμε τι κάνει ο καθένας από μόνος του για να αλλάξει αυτό που βλέπει γύρω του. Αν θέλουμε να συνεχίσουμε για πολλά χρόνια να βλέπουμε νερά σαν και αυτά στη χώρα μας, θα πρέπει να προσέξουμε.